πώς γεννήθηκε το εκτός οθόνης. Αλλά και ποιο είναι το στίγμα του στη σημερινή βιβλιογραφία μέσα από τη ματιά τη δικιά σας. Λοιπόν, θα σας καλωσορίσω εκ μέρους των εκδόσεων Εντύπης. Νομίζω ότι τους περισσότερους έχω δει και στην πρώτη παρουσίαση που είχαμε κάνει, στο πίσω κάθισμα, που ήταν το πρώτο που βγάλαμε βιβλίο μαζί. Να πω ότι και εγώ era δυνατό να το πιάσω. Βλέποντας τα παιδιά και λένε, τι να τους πεις τώρα, τι να. Είχα προβληματισμό. Λέω κατά πόσο μπορεί να αγγίξει αυτό το πράγμα. Νομίζω το κατάφερε. Και να πω ότι ήταν έκπληξη, ήταν πολύ δύσκολο. Κυρίως σε εμάς που είμαστε πάνω από τα. Τέλος πάντων, δεν είμαστε 18-19, δεν από ηλικίες. Τη διαδρομή τους προσπάθησα να μιλήσω για τη μοναξιά της εποχής και να θυμίσω ότι οι σχέσεις δεν χτίζονται με προφίλ και μηνύματα, αλλά με θάρρος και αληθινή παρουσία. Γιατί τελικά ό,τι αξίζει συμβαίνει εκτός οθόνης. Αυτά. Δεν ξέρετε ποιος κρύβεται πίσω από ένα προφίλ. Πολλές φορές μπορεί να παρουσιάσετε σαν γυναίκα και να είναι ένας άντρας. Μπορεί να φέρετε 24 χρονών και να είναι 60. Θέλω να πω πολύ κακό τρόπο επικοινωνία. Κάτρινα, αυτό δεν θα την ξαναμιλήσω. Είναι μόνο η συνομιλία στο κινητό. Και το πιο σημαντικό από όλα είναι ότι με το ghosting το άτομο το οποίο το αφήνουν ουσιαστικά αρχίζει να αμφιβάλλει για τον εαυτό του, αρχίζει να σκέφτεται τι λάθη έκανε, τι δεν πήγε καλά, μήπως δεν ήταν αρκετά ομιλητικός, μήπως παρά ήταν ομιλητικός. Τέλος πάντων, αντί να ασχοληθούμε με το ότι μάλλον το θέμα το είχε ο άλλος, γιατί για κάποιο λόγο το φακό τον στρέφουμε πάνω μας και γινόμαστε πολύ κακοποιητικοί ως προς τον εαυτό μας. Και ναι, νομίζω είναι ένα από τη σύγχρονη εποχή από τα μεγαλύτερα πλήγματα που